πρωταθλήτρια στα 100 και στα 200 μέτρα. Έχει λάβει μέρος σε 2 Ολυμπιάδες. Θα σας παρακαλούσα όλους. Παρακαλώ. Έχει λάβει μέρος σε 2 Ολυμπιάδες, το 2000 και το 2004. Έχει σπουδάσει, πρώτα απ' όλα ξεκίνησε σπουδές της στα ΤΕΦΑ, κατόπιν στην Πάντιο Σχολείο που τελείωσε ψυχολόγος, έκανε μεταπτυχιακό στην Πάντιο Σχολείο, έκανε και στα ΤΕΦΑ μεταπτυχιακό. Διδακτορικό στο Πάντιο. Διδακτορικό μάλλον στην ψυχολογία και κατόπιν ασχολείται ως ψυχολόγος σε διάφορα σωματεία. Το τι ακριβώς είναι θα μας πείτε περισσότερα, έκανα πολύ μικρή περιγραφή, θα την ακούσουμε. Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα και από μένα. Όπως ακούσατε, είμαι η Φρόσο Ιπατσού, είμαι αθλητική ψυχολόγος, είμαι... Μας συγχωρείτε πολύ, αν δεν είστε εδώ, δεν περάστε, δεν μπορώ να διακόψω. Ως αθλητική ψυχολόγος τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιούμε τόσο στο γραφείο μου ατομικά με αθλητές, αλλά ταυτόχρονα είμαι και η ψυχολόγος Εθνικής Ομάδας Στίβου, καθώς προέρχομαι από το Στίβο, θα δείτε παρακάτω στην επόμενη διαφάνεια, έκανα 100 και 200 μέτρα. Είμαι η επιστημονική συνεργάτηδα της ποδοσφαιρικής ομάδας ΣΑΕΚ τα τελευταία χρόνια και βεβαίως του ναυτικού ομίλου Βουλιαγμένης. Χεράκια σηκώθηκαν, εντάξει, καταλαβαίνω, έχουμε φαν εδώ μέσα, έτσι. Λοιπόν, και όσο και αν τα χρόνια έχουν περάσει, μπορεί να μην είναι πολύ καθαρή επειδή έχει φως απ' έξω και μόνο το μαλλί να έχει αλλάξει, φαντάζομαι ότι συμφωνείτε και τίποτε άλλο. Αυτή είμαι εγώ και από εκεί ξεκίνησε και όλο το ενδιαφέρον μου αναφορικά με την αθλητική ψυχολογία. Παρότι όπως ακούσατε ως αθλήτρια και εγώ ξεκίνησα και το πρώτο μου πτυχίο ήταν στο ΤΕΦΑ. Έγινα γυμνάστρια, καθότι ο δρόμος με πήγε λιγάκι από εκεί. Παρ' όλα αυτά και αφού τελείωσα και πήρα το πτυχίο μου, ανακαλύπτοντας σιγά σιγά τον εαυτό μου, είπα ότι όχι, εγώ δεν θέλω να ασχοληθώ ως προπονήτρια, δεν μπορώ να ξαναζήσω αυτό που ζούσα ως αθλήτρια, να το ξαναζήσω από το μετερίζει του προπονητή, δηλαδή τι σημαίνει αυτό, να φεύγω για προετοιμασίες, να είμαι διαρκώς με μια βαλίτσα στο χέρι, να τρέχω για κάποιον άλλον. Αισθανόμουν ότι είχα και ένα ταλέντο στην ψυχολογία, οπότε αποφάσισα να κάνω δεύτερο πτυχίο στην ψυχολογία, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και βεβαίως ταυτόχρονα, όπως θα σας πω παρακάτω, κάποιες άλλες σπουδές που χρειάζεται όταν είσαι ψυχολόγος. Ακολούθησε ένα μεταπτυχιακό στην αθλητική ψυχολογία και ένα διδακτορικό. Έτσι πολύ σύντομα θα σας πω, γιατί πολλοί μου λένε ότι δεν έχουμε ακούσει τον όρο αθλητικός ψυχολόγος. Δεν είναι κάτι που υπάρχει στο μυαλό μας και ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Ο αθλητικός ψυχολόγος λοιπόν είναι αυτός ο άνθρωπος που ασχολείται κυρίως με αθλητές. Έχει τελειώσει, θα δούμε παρακάτω τις σπουδές του, βασικό πτυχίο ψυχολογίας και έχει κάνει μεταπτυχιακή ειδίκευση στην αθλητική ψυχολογία. Και βεβαίως έχουμε τις δύο κατηγορίες, τον υψηλό αθλητισμό και το μαζικό λαϊκό αθλητισμό, όπου ο υψηλός αθλητισμός αφορά τον αθλητισμό σε υψηλότερο επίπεδο. Έχει διαφορά από τον μαζικό αθλητισμό. Μαζικός αθλητισμός είναι αυτό που βλέπετε είτε τους μεγαλύτερους σε ηλικία να πηγαίνουν να τρέχουν, να γυμνάζονται, είτε ακόμη και πιο μικρά παιδάκια, αυτό που λέμε ότι δεν είναι στην αγωνιστική ομάδα. Κάνουν αθλητισμό για το σώμα τους, για την υγεία τους κλπ. Ενώ ο υψηλός αθλητισμός έχει καταβολή μέγιστης δυνατής προσπάθειας και βεβαίως υλοποίηση συγκεκριμένων στόχων και ρεκόρ. Ό,τι και να είναι όμως, είτε είναι υψηλός αθλητισμός, είτε είναι μαζικός αθλητισμός, αυτό που μας ενδιαφέρει πάντα είναι η ολοκλήρωση της προσωπικότητας του αθλητή και βέβαια η διασκέδασή του. Και με τον όρο διασκέδαση δεν εννοούμε ποτέ ότι δεν παίρνουμε στα σοβαρά αυτό που κάνουμε, αλλά γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι για να επιτευχθεί το ρεκόρ, για να έρθει η νίκη, για να πάμε παρακάτω, ο αθλητής πρέπει να νιώθει καλά. Πρέπει να είναι χαρούμενος με αυτό που κάνει, γιατί ήδη από μόνος του ο πρωταθλητισμός είναι πιεστικός, άρα λοιπόν πρέπει να νιώθει όμορφα και καλά. Άρα λοιπόν,
Τι είναι ο αθλητικός ψυχολόγος και τι σπουδές πρέπει να έχει? Καταρχάς, σίγουρα πρέπει να είναι πτυχιούχος ψυχολογίας, έτσι, να έχει ένα πτυχίο ψυχολογίας. Τώρα, τι συμβαίνει παίρνοντας ένα πτυχίο ψυχολογίας? Όταν βγαίνουμε από το πανεπιστήμιο, παίρνουμε βεβαίως μια άδεια ασκήσεως επαγγέλματος ψυχολόγου, η οποία μας δίνει το δικαίωμα να δουλέψουμε, αλλά δεν μας δίνει όλα τα απαραίτητα εργαλεία να δουλέψουμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούμε να κάνουμε διάγνωση, έχουμε τις γνώσεις και τα εργαλεία να κάνουμε διάγνωση, αλλά δεν έχουμε ακόμη τις τόσες απαραίτητες γνώσεις για να λειτουργήσουμε ψυχοθεραπευτικά ή εκπαιδευτικά ή τέλος πάντων να επέμβουμε απέναντι στην προσωπικότητα του ανθρώπου που έχουμε απέναντί μας. Γι' αυτό λοιπόν σχεδόν το 99% των ψυχολόγων, αφού πάρει πτυχίο, κάνει μία δεύτερη επιπλέον εκπαίδευση, η οποία είναι και αυτή είτε διετής είτε τετραετής, είναι σχεδόν ένα επιπλέον πτυχίο δηλαδή, πάνω σε μία προσέγγιση που του ταιριάζει. Είτε κοινωνιογνωστική, γνωστική συμπεριφοριστική, είτε συστημική, είτε ψυχαναλυτική. Είναι δηλαδή ο τρόπος δουλειάς μου απέναντι στον πελάτη μου, απέναντι στον άνθρωπο που έχω απέναντί μου. Η αθλητική ψυχολογία κυρίως έχει να κάνει με την γνωστική συμπεριφοριστική προσέγγιση. Δηλαδή αυτός είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούμε και αυτό γιατί εστιάζει αυτό που λέμε στο εδώ και τώρα. Γιατί ο αθλητής θέλει άμεσα αποτελέσματα, θέλει λύση γρήγορα. Δεν μπορούμε να το πιάσουμε από τα βάθη της γεννήσεώς του και τι μπορεί να συμβαίνει. Θέλουμε λύση τώρα. Και δεύτερον, οι περισσότεροι αθλητές, όπως καταλαβαίνετε, είναι σε νεαρές ηλικίες, οπότε δεν έχουν ακόμη αυτές τις εμπειρίες ζωής για να μπορέσουν να ανοιχτούν έτσι πάρα πολύ από τα βάθη, να κάνουμε μια ψυχανάλυση, όπως λέμε. Άρα λοιπόν χρησιμοποιούμε κυρίως γνωστική συμπεριφοριστική προσέγγιση. Τι άλλο πρέπει να έχει ο αθλητικός ψυχολόγος εκτός από το πτυχίο του ψυχολόγου και την εκπαίδευση πάνω σε μία προσέγγιση? Έναν μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών πάνω στην αθλητική ψυχολογία. Γιατί χρειάζεται να ξέρει τις θεωρίες της αθλητικής ψυχολογίας, αλλιώς διαχειρίζομαι το άγχος ενός ανθρώπου, αλλιώς το άγχος ενός αθλητή. Αναγνωρίζω πράγματα ως αθλητικός ψυχολόγος, χρειάζεται να ξέρω θεωρίες κινήτρων, να τοποθετώ σωστά τους στόχους του αθλητή, άρα πρέπει να έχω μεταπτυχιακή ειδίκευση πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Χρειάζεται να γνωρίζω, να αξιολογώ τους αθλητές, το άγχος, την αυτοπεποίθησή τους. Όλα αυτά λοιπόν γίνονται μέσα από αυτήν την εκμάθηση, εκπαίδευση. Πού μπορεί να δουλέψει ο αθλητικός ψυχολόγος? Μπορεί να δουλέψει βεβαίως σε ένα ιδιωτικό, να έχει το ιδιωτικό του γραφείο, μπορεί να δουλέψει σε πανεπιστήμια, κολέγια ως καθηγητής, μπορεί να δουλέψει σε ομοσπονδίες και σε ομάδες. Ευτυχώς έχει αρχίσει και γίνεται και στην Ελλάδα πάρα πολύ γνωστό ότι υπάρχει ανάγκη για όλες τις ομοσπονδίες και για όλες τις ομάδες να έχουν αθλητικό ψυχολόγο και ήδη ο καινούριος νόμος Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού στις ομοσπονδίες, προκειμένου να είναι εντάξει με το μητρό, πρέπει να έχουν στα σπλάχνα τους αθλητικό ψυχολόγο. Και βεβαίως όλοι αναγνωρίζουμε την ανάγκη και αυτό που λέμε είναι ότι ο αθλητικός ψυχολόγος δεν είναι εκεί γιατί ο αθλητής έχει κάποιο πρόβλημα, αλλά είναι εκεί να εκπαιδεύσει. Ο αθλητής δεν πάει στο διατροφολόγο γιατί έχει αναγκαστικά παραπάνω κιλά, πάει γιατί πρέπει να μάθει τι να τρώει, πότε να το τρώει, ποιους συνδυασμούς τροφών πρέπει να κάνει. Το ίδιο πράγμα είναι και ο αθλητικός ψυχολόγος. Δεν πάμε εκεί αναγκαστικά γιατί έχουμε κάποιο πρόβλημα. Πάμε εκεί για εκπαίδευση. Τώρα, αν έχουμε και λίγο παραπάνω αγχάκι και λίγο χαμηλότερη αυτοπεποίθηση, εκεί είμαστε να το δουλέψουμε. Και βεβαίως οι οικονομικές απολαβές είναι ανάλογες του σε ποιο πλαίσιο εργάζομαι, όπως έχει να κάνει με κάθε επαγγελματία, έτσι. Ο αθλητικός ψυχολόγος δεν έχει ακόμη θέση σε δημόσιο τομέα, εκτός αν είναι πανεπιστήμιο, έτσι μόνο εκεί, μόνο ως καθηγητής, αλλιώς ιδιωτεύει. Λοιπόν, τι κάνει λοιπόν ένας αθλητικός ψυχολόγος στους αθλητές, τι θέματα χειρίζεται? Χειρίζεται θέματα απόδοσης, προσωπικά θέματα, γιατί ο αθλητής δεν είναι μόνο αθλητής, είναι αθλητής, παύλα μαθητής,
παύλα σύζυγος, σύντροφος, παιδί μιας οικογένειας, συγγενής, πάρα πολλούς ρόλους. Χειρίζεται τους παράγοντες που εμπλέκονται με τον αθλητή, τον προπονητή, τις ομοσπονδίες, με τον γιατρό. Έχουμε πολύ συχνά επικοινωνία, γιατί διαχειριζόμαστε την ψυχολογία σε αθλητικούς τραυματισμούς. Βεβαίως έχουμε επικοινωνία με τους προπονητές και με τους διατροφολόγους, γιατί υπάρχουν αθλήματα που έχουμε διατροφικά θέματα, όπως είναι για παράδειγμα αθλήματα που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το βάρος, η ρυθμική, η ενόργανη, τα μαχητικά αθλήματα, το τάικβοντό, το καράτε που υπάρχει ζύγηση, η συγχρονισμένη κολύμβηση και κάποια άλλα. Είμαστε εκεί γιατί στους πιο ελίτ αθλητές, αλλά και στους χαμηλότερου επίπεδου αθλητές πρέπει να μάθουμε να διαχειρίζονται τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά και την προβολή μας μέσα από τους χορηγούς. Βεβαίως ένα μεγάλο κομμάτι, και αυτή ήταν η μεταπτυχιακή μου διατριβή, αφορούσε τον τερματισμό της αθλητικής καριέρας. Δεν είναι καθόλου εύκολο να είσαι, όπως λέω εγώ, αποδήμαρχος κλητήρας. Είναι πολύ δύσκολο να μεταπηδήσεις από την εμπειρία του αθλητή, παύλα πρωταθλητή, στην εμπειρία του ενός καθημερινού ανθρώπου, που είτε κάνεις ένα πιο προβεβλημένο άθλημα, είτε ένα λιγότερο προβεβλημένο, τα φώτα είναι πάνω σου, αλλά κυρίως όλη σου η μέρα έχει να κάνει με τον εαυτό σου, ενώ όταν τελειώνει όλο αυτό, ξαφνικά εξαφανίζονται όλοι από δίπλα σου και είναι κάτι που πολύ λίγοι αθλητές δίνουν σημασία σε αυτό, τον τερματισμό της καριέρας τους, και γι' αυτό έχουμε και πολύ υψηλά ποσοστά δυστυχώς κατάθλιψης ή τέλος πάντων δύσκολων συναισθηματικών παραγόντων μετά τον τερματισμό της καριέρας, και βεβαίως διαχειριζόμαστε και αυτές τις μη επιτρεπτές συμπεριφορές, θυμούς, βία, μέσα ή έξω από τα γήπεδα αθλητών ή μη αθλητών. Βλέπετε εδώ και με μια άλλη διαφάνεια, δεν θα μείνω σε αυτό να σας κουράσω, αλλά με πόσα πράγματα ασχολείται ο αθλητικός ψυχολόγος. Ο στόχος μας πάντα ποιος είναι? Να φτάσουμε τον αθλητή μας στο ιδανικό προφίλ ψυχικής διάθεσης. Να έχει δηλαδή χαμηλή ένταση, χαμηλή κατάθλιψη, χαμηλή εχθρότητα, χαμηλή κόπωση, χαμηλή σύγχυση και υψηλή ενεργητικότητα. Αυτός είναι πάντα ο στόχος. Όπου την πρώτη φορά βλέπετε το προφίλ ενός αθλητή συνήθως είναι τελείως αντίστροφο, και με δουλειά και με κουβέντα και με συζήτηση και με ασκήσεις που βάζουμε τον ίδιο τον αθλητή να κάνει, καταφέρνουμε να φτάσουμε στο επιθυμητό επίπεδο που εμείς θέλουμε. Πάμε να δούμε τα πλεονεκτήματα αλλά και τα μειονεκτήματα αυτής της δουλειάς. Τις δυσκολίες, ας μην τις πούμε μειονεκτήματα. Πλεονεκτήματα. Είναι μια πολύ δημιουργική διαδικασία, πραγματικά. Η καθημερινή μου επαφή με παιδιά και κυρίως με παιδιά της ηλικίας σας, αλλά και με ελίτ αθλητές, είναι μια διαδικασία τουλάχιστον προσωπικά για μένα που δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτε άλλο στη ζωή μου. Περνάω πάρα πολύ καλά με τα παιδιά, έχω μια εξαιρετική σχέση. Είναι πολύ δημιουργικό να παίρνεις ένα παιδί σε αυτή την ηλικία, αλλά και έναν ελίτ αθλητή που μπορεί να θέλει να φτάσει, ας πούμε, φέτος σε 3 μήνες έχουμε Ολυμπιακούς αγώνες, κάποιοι έχουν προετοιμαστεί 4, 8, 12 χρόνια για αυτό, και να είσαι εκεί δίπλα τους για να βάλεις αυτό το κερασάκι στην τούρτα, στο μυαλουδάκι τους, αλλά όχι μόνο σε αυτό το επίπεδο, και σε παιδιά αθλητές της ηλικίας σας που μπορεί να αντιμετωπίζω οποιοδήποτε θέμα. Έχουμε άμεσα και γρήγορα αποτελέσματα, αυτό είναι το καλό, δηλαδή μπορεί από τον έναν αγώνα στον άλλον να πάμε και να δούμε έναν μεταλλαγμένο αθλητή και αυτό μας ικανοποιεί πάρα πολύ. Είναι μια δουλειά που πρέπει να είσαι διαρκώς στις εξελίξεις και να έχεις διαρκή εκπαίδευση, όπως και κάθε δουλειά πιστεύω, αλλά εδώ ακόμη περισσότερο. Δεν μπορείς να μείνεις πίσω από τις θεωρίες και βεβαίως έχει πολύ παλμό, έχει ταξίδια, έχει παρουσιάσεις, έχει συνέδρια, έχει έρευνες, έχει γνωριμίες και όλα αυτά τα πράγματα. Ποιες μπορεί να είναι οι δυσκολίες? Ότι πρέπει πολλές φορές να είσαι διαρκώς διαθέσιμος. Οι αγώνες είναι Σαββατοκύριακο, πολλές φορές λοιπόν εσύ μπορεί να θέλεις να είσαι με την οικογένειά σου κάπου βόλτα ή στην
στην παραλία ή ξέρω εγώ τι, και ένας αθλητής να σε έχει πολύ ανάγκη, παρότι τα έχουμε συζητήσει και τα έχουμε πει, αλλά έχουμε πει ότι και αν γίνει κάτι πολύ σοβαρό μπορείς να με πάρεις ένα τηλέφωνο. Άρα λοιπόν πολλές φορές χρειάζεται να είμαστε διαρκώς διαθέσιμοι. Κάποιες φορές όταν έχουμε ένα παιδί απέναντί μας και το έχουμε δουλέψει και έχουμε αναπτύξει μια σχέση και πάμε μαζί στους στόχους του και πάθει έναν τραυματισμό, είναι αυτό που είναι αγκάθι στην καρδιά μου και εμένα, γιατί ως αθλήτρια έχω περάσει από πολλούς τραυματισμούς και από 5 χειρουργία, άρα είναι αυτό που με πονάει πάρα πολύ σε έναν αθλητή, δηλαδή στεναχωριέμαι και εγώ μαζί του, φορτίζομαι. Πρέπει να κρατάμε διαρκώς τις ισορροπίες ανάμεσα στους γονείς, στους προπονητές, στους παράγοντες, και οι γονείς είναι το πιο δύσκολο θέμα, έχω να σας πω. Και βεβαίως έχουμε κυρίως απογευματινό ωράριο, έτσι, δηλαδή το γραφείο μας είναι απογευματινό, κάτι που σημαίνει ότι αν κανείς έχει οικογένεια, μπορεί να χάνει κάποιες δραστηριότητες από την οικογένειά του. Τι πρέπει να έχει ένας επαγγελματίας για να πάει καλά στη δουλειά του και στο συγκεκριμένο επάγγελμα? Σίγουρα μία ισχυρή προσωπικότητα, μία προσωπικότητα η οποία μπορεί και πρέπει να αντέχει όλα αυτά τα πράγματα, να έχει ενσυναίσθηση, όπως βλέπετε παρακάτω. Η εχεμήθεια είναι απαραίτητο, είναι προαπαιτούμενο, χωρίς αυτό δεν πάμε πουθενά. Να είναι φιλικός, να είναι ειλικρινής με τα παιδιά, γιατί είναι ο δικός τους άνθρωπος, να έχει ευελιξία, να έχει την ικανότητα να οριοθετεί τον πελάτη του, γιατί δεν σημαίνει πρέπει να υπάρχει οριοθέτηση, και βεβαίως να έχουμε μία ισότιμη σχέση με τον αθλητή. Δεν είμαι η αυθεντία και ο αθλητής από κάτω είναι κάποιος ο οποίος με βλέπει εκεί ψηλά. Είμαστε ισότιμοι, κοιταζόμαστε στα μάτια. Όπως θα ήθελα κι εγώ όταν ήμουν αθλήτρια να είχα έναν άνθρωπο απέναντί μου που βεβαίως να τον σεβόμουν, αλλά να ήξερα ότι μπορώ να εκφράσω αυτό που θέλω και να με ακούσει έτσι όπως εγώ θέλω, όχι να νιώθει ότι είναι ανώτερός μου. Και βεβαίως να έχει και πολύ φαντασία, γιατί πολλές φορές χρειάζεται να ελιχθούμε και να δημιουργήσουμε εκείνες τις συνθήκες και εκείνα τα παιχνίδια που θα κάνουν κυρίως τους μικρότερους αθλητές να έχουν πιο καλή διάθεση. Λοιπόν, και πάμε στα δύσκολα. Μια τυπική μέρα στο γραφείο. Λοιπόν, υπάρχει ένα πρωινό ξύπνημα που συνήθως είναι πολύ πρωινό, γιατί υπάρχουν βεβαίως και υποχρεώσεις οικογενειακές. Άρα λοιπόν, αφού θα κάνουμε ό,τι πρέπει στο σπίτι, θα φύγουμε, θα πάμε στο γραφείο. Εκεί θα ανοίξουμε τον υπολογιστή και θα ξεκινήσουμε να απαντάμε σε mail που έρχονται σοριδών, είτε από αθλητές, είτε από παράγοντες, είτε από ομοσπονδία, είτε από καινούργιους πελάτες, είτε από γονείς που ενημερώνουν για κάτι. Πάρα πολλά mail κάθε μέρα. Βεβαίως θα κάνουμε τις αξιολογήσεις, γιατί έχουμε καινούρια περιστατικά, άρα έχουμε δώσει ερωτηματολόγια στα παιδιά και μας τα έχουν επιστρέψει πίσω, οπότε θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι στο ραντεβού να έχουμε τα αποτελέσματα. Είναι η ψυχομετρική αξιολόγηση. Θα μιλήσουμε με πελάτες, με γονείς, με διάφορα άλλα project που μπορεί να τρέχουν, όπως για παράδειγμα αυτό εδώ σήμερα. Και βεβαίως θα διαχειριστούμε τα ραντεβού. Τι σημαίνει θα διαχειριστούμε τα ραντεβού? Εγώ είμαι της άποψης ότι όταν φεύγει το παιδί από το γραφείο μου, το ραντεβού παίρνει ένα χαρτάκι με το ραντεβού του. Γιατί λέω ότι αυτό είναι δική σου υποχρέωση και δεν είναι υποχρέωση του γονιού να θυμάται το ραντεβού. Παίρνει λοιπόν ένα χαρτάκι. Πάρα πολλά παιδάκια αυτό το χαρτάκι το εξαφανίζουν ως διαμαγείας. Χαμογελάτε, γιατί φαντάζομαι το κάνετε κι εσείς. Οπότε θα στείλουν ένα Viber που είναι τόσο εύκολη επικοινωνία πια. Κυρία Φρόσο, πότε είχαμε ραντεβού? Σήμερα 6 ώρα ή την άλλη Τετάρτη 6 ώρα? Κυρία Φρόσο, έχασα το χαρτάκι. Τι μου είχατε πει να κάνω ως άσκηση? Κυρία Φρόσο, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε σήμερα, όλη τη μέρα δηλαδή, ένα τσίκι-τσίκι. Μετά θα πάμε για μάθημα στο πανεπιστήμιο, όσοι από εμάς εργάζονται σε ένα πανεπιστήμιο ή σε ένα κολέγιο, αλλά θα προετοιμάσουμε και τις απογευματινές μας συνεδρίες, δηλαδή θα ανοίξουμε την ατζέντα μας, θα δούμε ποιον έχουμε σήμερα, έχουμε αυτόν, κάτσε να δω τι έχω σημειώσει, ότι πότε έχει αγώνα σε 2 εβδομάδες ή έκανε αγώνα την προηγούμενη εβδομάδα,
Οπότε πρέπει να βάλω στο μυαλό μου ένα πλάνο για όλες μου τις συνεδρίες, τι θα πρέπει να ρωτήσω τον κάθε πελάτη μου, πού θα πρέπει να εστιάσω, τι είχα σημειώσει στην προηγούμενη συνεδρία ως κύριο θέμα επόμενης συνάντησης. Άρα αυτό θα μου φάει περίπου τουλάχιστον 30 με 45 λεπτά να καθίσω και να δομήσω στο μυαλό μου τις απογευματινές συνεδρίες. Θα γίνουν οι απογευματινές συνεδρίες, δηλαδή από τις 3 η ώρα μέχρι τις 10 περίπου το βράδυ, θα ολοκληρωθεί το γραφείο, αλλά αφού ολοκληρωθεί το γραφείο και φύγουν όλοι, εγώ θα καθίσω και θα απαντήσω πάλι σε τηλεφωνήματα και mail που χτυπάνε όλο το απόγευμα και δεν μπορώ να τα σηκώσω γιατί κάνω συνεδρίες ή τα σηκώνω και λέω θα σας καλέσω στις 10 η ώρα που τελειώνω και βεβαίως θα σημειώσω και κάποια πράγματα για τις συνεδρίες που έγιναν. Και βεβαίως μετά, αφού τα κάνω όλα αυτά, θα πρέπει να διαφυλάξω τα προσωπικά δεδομένα των παιδιών σε ένα χώρο, παρότι στο γραφείο μου μπαίνω μόνον εγώ, αλλά επειδή είναι αρχή ότι αυτά φυλάσσονται είτε είναι ηλεκτρονικά είτε είναι hard copy, θα πρέπει να προφυλαχθούν από οποιονδήποτε κίνδυνο, οπότε θα πρέπει να καθίσω μετά να κωδικοποιήσω όλα αυτά τα προσωπικά δεδομένα που άκουσα σήμερα και θα πρέπει με κάποιο τρόπο τα έχω κωδικοποιήσει σε ένα χαρτί για να τα θυμάμαι και να μην έχει πρόσβαση κανένας άλλος. Άρα λοιπόν, ναι, είναι μια πολύ δημιουργική δουλειά. Είναι μια δουλειά όμως που πρέπει να είσαι διαρκώς εκεί και συναισθηματικά και εγκεφαλικά, γιατί για φανταστείτε για παράδειγμα, αν εγώ πηγαίνοντας από το σπίτι μου στο γραφείο, οδηγώντας, τσακωθώ με κάποιον στο δρόμο και με εκνευρίσει πάρα πολύ, πρέπει να έχω εκείνα τα εργαλεία στον εαυτό μου, ούτως ώστε μόλις θα ανοίξω την πόρτα του γραφείου μου και θα αφήσω την τσάντα μου και θα χτυπήσει το κουδούνι να έρθει ο πρώτος μου πελάτης, όλα αυτά θα πρέπει να τα έχω κάνει από το μυαλό μου delete, να τα έχω αφήσει στο καλάθι των αχρήστων και να χειριστώ τον άνθρωπο που έχω, να αντιμετωπίσω τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ηρεμία, συγκέντρωση, ενσυναίσθηση και να είμαι εκεί και να μην πηγαίνει το μυαλό μου σε άλλα πράγματα. Άποψή μου είναι πάντα ότι οτιδήποτε κάνει κανείς, οτιδήποτε αποφασίσει να ασχοληθεί επαγγελματικά, γιατί σήμερα είναι μια μέρα για σας σχολικού επαγγελματικού προσανατολισμού, με οτιδήποτε αποφασίσετε να ασχοληθείτε, αν το κάνετε με την καρδιά σας και το αγαπάτε, θα πετύχετε, δεν υπάρχει αμφιβολία. Αρκεί να μην κάνετε κάτι έτσι απλά για να το κάνετε, επειδή η ζωή με έφερε. Δεν έχει σημασία, κατά τη δική μου άποψη πάντα, τι επάγγελμα θα ακολουθήσει κάποιος. Αν το αγαπάει και το θέλει πολύ και του αρέσει, σίγουρα θα το απογειώσει. Και για μένα αυτός είναι ο στόχος. Να ξυπνάω το πρωί και όσο και κουραστικό να είναι αυτό που έχω να κάνω, γιατί πραγματικά καταλαβαίνετε ότι όλες οι μέρες δεν είναι ίδιες. Όταν όμως πραγματικά το κάνω όχι για τις οικονομικές απολαβές, αλλά γιατί μου αρέσει, γιατί νιώθω υπέροχα απέναντι σε αθλητές, απέναντι σε παιδιά ή σε οτιδήποτε αποφασίσει να κάνει κανείς, σίγουρα θα πάει καλά. Ελπίζω ότι ήμουνα στο χρόνο, ούσα αθλήτρια, έχω μεγάλο άγχος με αυτό, να είμαι πάντα εκεί. Νομίζω ότι τα κατάφερα όμως. Και εδώ είμαι για να ακούσω τις δικές σας ερωτήσεις, έτσι, και απορίες. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε. Παρακαλώ. Λίγο, παρακαλώ μόνο, λίγο δυνατά, ώστε και οι πίσω να ακούνε. Εντάξει, όλες τις ερωτήσεις θα θέσετε. Παράδειγμα, είπατε ότι είστε σε συνεργασία με την ΑΕΚ. Γίνεται κάποιος να είναι μόνο σε μια ομάδα και να μην έχει δικό του γραφείο ή πρέπει να έχει και τα δύο? Όχι, μπορεί να είναι σε κάποια ομάδα και να μην έχει δικό του γραφείο, δεν είναι υποχρεωτικό. Δηλαδή, κάποιος αθλητής σας συνεργάζει στο πρόγραμμα της προπόνησης ή έχετε αυτό στο γραφείο? Υπάρχει μία συγκεκριμένη διαδικασία, γιατί υπάρχουν οι ακαδημίες, υπάρχει η Β ομάδα και υπάρχει και η Α ομάδα. Το κάθε κομμάτι έχει ξεχωριστό τρόπο δουλειάς, έτσι. Οι ακαδημίες έχουν άλλο τρόπο δουλειάς από μένα, η Β ομάδα έχει άλλο τρόπο δουλειάς και η Α ομάδα έχει άλλο τρόπο δουλειάς. Που δεν θα σας το πω, γιατί είναι απόρριτο. Σημασία έχει ότι δεν είναι μόνο
η παρουσία μου εκεί, δηλαδή ως αθλητικός ψυχολόγος σε μία ομάδα όπως για παράδειγμα σε μία ΠΑΕ είναι η ΑΕΚ και έχοντας όλη την γκάμα, δεν είναι μόνο ότι έχω αθλητές και κάνουμε εκπαίδευση, μιλάμε, γίνονται διάφορες άλλες δράσεις, όπως για παράδειγμα στις ακαδημίες κάνουμε σεμινάρια στους γονείς, κάνουμε εκπαιδεύσεις στα παιδιά που αφορούν το ίντερνετ, που μπορεί να αφορούν πώς περνάω σωστά το δρόμο ή τη σωστή οδηγική μου συμπεριφορά, που μπορεί να αφορούν την αποδοχή της διαφορετικότητας. Γίνονται δράσεις από την μεγάλη ομάδα για να προάγουμε τη φυσική δραστηριότητα. Πρόσφατα συνεργαστήκαμε και κάναμε μια πολύ ωραία δράση για την οποία βραβευτήκαμε κιόλας, ο ρόλος της φυσικής δραστηριότητας στον καρκίνο του μαστού, γιατί ως αθλητική ομάδα προάγουμε πάρα πολύ το κομμάτι της φυσικής δραστηριότητας, δηλαδή δεν έχουμε μόνο το αγωνιστικό κομμάτι, άρα ένας αθλητικός ψυχολόγος έχει έναν πολυπαραγοντικό ρόλο σε μία ΠΑΕ. Αξιολογήσαμε τα παιδιά των ακαδημιών σε σχέση με το μαθησιακό τους τύπο, γιατί ξέρουμε ότι το να είσαι αθλητής, παύλα μαθητής, έχει περιορισμένο χρόνο, άρα ως ευθύνη απέναντί σου, αθλητή μας, θέλουμε να διαβάζεις όσο το δυνατόν πιο παραγωγικά στο χρόνο που έχεις, γιατί ξέρουμε ότι 3 ώρες της μέρας σου με τη μετακίνηση και την προπόνηση θα απασχοληθούν εκεί. Άρα θέλω όταν θα κάτσεις κάτω να διαβάσεις, να σου έχω δώσει την πληροφορία ότι πώς διαβάζεις πιο εύκολα. Είσαι ακουστικός τύπος, είσαι οπτικός τύπος, είσαι κιναισθητικός τύπος και να το αξιοποιήσεις για να διαβάσεις όσο το δυνατόν πιο αποδοτικά. Είναι πάρα πολλά που κάνουμε. Ναι. Για να ακολουθήσει κάποιος αυτό το επάγγελμα, δεν έχει εμπειρία στον αθλητισμό. Όχι αναγκαστικά, όμως είναι πολύ μεγάλο προτέρημα και πολύ μεγάλο προσόν να έχεις αυτό που λέμε υδρώσει τη φανέλα, γιατί αυτό που αν θέλετε ξεχωρίζει και εμένα σε σχέση, αν και δεν είμαστε πολλοί άλλοι άνθρωποι στην Ελλάδα, είμαστε πολύ λίγοι, αλλά το να έχεις περάσει από τη θέση του αθλητή είναι πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και είναι αυτό που όταν εγώ έχω ένα παιδί απέναντί μου και ακούω αυτά που μου λέει, πολλές φορές μπορεί να του πω εγώ πρώτη αυτά που σκέφτεται και νιώθει και η απάντηση του είναι πώς είναι δυνατόν να είστε τόσο μέσα στο μυαλό μου και είμαι τόσο μέσα στο μυαλό του γιατί πρώτη εγώ ίδια τα έχω νιώσει και έχω κάνει αυτά τα λάθη και έχω σκεφτεί με το λάθος τρόπο όταν ήμουν αθλήτρια, γιατί δεν ήταν όλα σε 18 χρόνια πρωταθλητισμού ρόδινα, οπότε μπορώ να συναισθανθώ όταν είναι τραυματίας, τι νιώθει, τι περνάει, τι σκέφτεται, ότι αν ας πούμε ο προπονητής γκρινιάζει ή ο φυσικοθεραπευτής γιατί δεν είναι τόσο focus στο πρόγραμμα αποκατάστασης, ξέρω γιατί δεν το κάνει και μπορώ να καταλάβω γιατί το έχω κάνει κι εγώ. Άρα λοιπόν είναι πολύ μεγάλο προσόν. Είπατε στην αρχή ότι μετά τις σπουδές σας είχατε κάποια χρόνια σε μια συγκεκριμένη διοίκηση. Ήταν σαν δεύτερη σπουδές. Αυτό δεν μπορεί να το κάνετε μέσα από ένα μεταπτυχιακό. Μπορεί να είναι μέσα από μια μεταπτυχιακή ειδίκευση. Ουσιαστικά μεταπτυχιακή ειδίκευση είναι, δηλαδή ένας ψυχολόγος που δεν θα είναι, για παράδειγμα, αθλητικός ψυχολόγος, μπορεί να κάνει μια ειδίκευση στην κλινική ψυχολογία, που μέσα περιλαμβάνει και αυτό το κομμάτι. Ουσιαστικά είναι τεχνικές πώς ένας ψυχολόγος δουλεύει απέναντι στον πελάτη του. Δηλαδή, πώς γίνεται η έναρξη της συνεργασίας, πώς γίνεται το κλείσιμο, ψυχοθεραπευτικά πώς μπορώ να δουλέψω έναν άνθρωπο ο οποίος αντιλαμβάνομαι ότι έχει παραπάνω άγχος, ότι έχει έτσι κάποια συμπτώματα κατάθλιψης. Ναι, απλά για μένα ήταν μια έξτρα η αθλητική ψυχολογία, γιατί ήθελα να ακολουθήσω αυτό. Ναι. Ποια μαθήματα δίνει κάποιος για να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα? Εννοείς σαν πανελλήνιες, στις πανελλήνιες. Τώρα, καλά, στα δικά μου χρόνια ήταν αυτό που λέμε από άλλη δέσμη, είχαμε δέσμες. Τώρα, για να μπει κάποιος στην ψυχολογία, είναι από τη θεωρητική κατεύθυνση. Δεν είναι από θετική ή οικονομικά, είναι από την κατεύθυνση τη θεωρητική. Ναι. Για να προσλάβει μια ομάδα, ένα αθλητικό ψυχολόγο, περίπου ο αθλητικός ψυχολόγος αυτός, περίπου είναι το μισθό?
Εξαρτάται. Εξαρτάται από την ομάδα, εξαρτάται από τι υποχρεώσεις έχει, γιατί όπως σας είπα, υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες. Μπορεί να ασχοληθείς μόνο με τη μεγάλη ομάδα, μπορεί να ασχοληθείς μόνο με τις ακαδημίες, εξαρτάται τι ζητάει και η ομάδα, μπορεί να θέλει το πλήρες πακέτο που λέμε ή μπορεί να θέλει απλά αποσπασματικά ότι όταν κάποιος αθλητής μας έχει κάποιο πρόβλημα θα έρχεται σε σένα είτε στο γραφείο σου είτε θα έρχεσαι εσύ μια φορά την εβδομάδα εδώ. Είναι πάρα πολλές οι επιλογές και εξαρτάται από το budget της ομάδας και τον επαγγελματία τι εμπειρία έχει και τι χρόνο βεβαίως έχει. Άρα λοιπόν είναι μια πολύ ευρία γκάμα, αλλά έτσι ενδεικτικά θα σας πω ότι μπορεί να είναι από 500 μέχρι 3.000 ευρώ, ας πούμε, έτσι, ανάλογα. Πολλά πράγματα όμως έχουν σημασία. Θα ξαναέρθω, ναι. Όπως ένα αθλητικά περιβάλλον έχει βρεθεί, πιστεύετε ότι οι προπονητές έχουν την ίδια ανάγκη να σας μιλήσουν με τους αθλητές που δημιουργούν? Όχι βέβαια, ναι. Όπως και όλοι οι αθλητές είναι διαφορετικές προσωπικότητες και οι προπονητές είναι διαφορετικές προσωπικότητες. Βεβαίως έχουν πολλές φορές ανάγκη να συνεργαστούν. Είτε γιατί και οι ίδιοι δεν ξέρουν πώς να αντιμετωπίσουν τα θέματα σε μια ομάδα, είτε γιατί μπορεί να έχουν δικά τους προσωπικά θέματα να συζητήσουν και υπάρχουν και εκείνοι που βεβαίως, όπως όλοι οι επαγγελματίες και σε όλα τα επαγγέλματα, θεωρούν ότι εγώ τα ξέρω όλα και είμαι όλοι οι ρόλοι μαζί. Αυτό όμως δείχνει μια μεγάλη ανασφάλεια και φυσικά και δεν είμαστε υπέρ αυτού. Οι ρόλοι είναι διακριτοί. Και εγώ έχω τελειώσει γυμναστική ακαδημία, αλλά δεν δίνω προπονητικές συμβουλές στους αθλητές μου. Παρότι γνωρίζω, λέω ότι αυτόν τον ρόλο τον κάνει κάποιος άλλος και δεν θέλω να επέμβω σε αυτό. Άρα λοιπόν πρέπει να είναι διακριτή η ρόλη. Έλα. Πώς δεν παίρνετε τα προβλήματα των ασθενών σας μέσα στο σπίτι σας? Καταρχάς δεν είναι ασθενείς μου, είναι πελάτες μου. Έχεις δίκιο όμως, γιατί όλοι έτσι, αυτή είναι η έκφραση που χρησιμοποιούν. Αυτό το μαθαίνεις στην εκπαίδευσή σου, σε αυτή την τετραετή έξτρα που σας είπα. Μαθαίνεις πώς να διαχειρίζεσαι αυτό ακριβώς τα προβλήματα των πελατών σου και μετά να μην τα παίρνεις σπίτι σου. Αυτό που λέω πάντα και στους αθλητές είναι το εξής. Φανταστείτε το λιγάκι. Ένας γιατρός, ένας αστυνόμος, ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος, ο οποίος φοράει στολή. Σίγουρα η στολή έχει ένα ρόλο να με διακρίνει σε ένα νοσοκομείο. Ένας ασθενής να ξέρει ότι αυτός με την άσπρη μπλούζα είναι ο γιατρός, άρα λοιπόν έχει αυτό το ρόλο. Αλλά έχει και ένα άλλο ρόλο η στολή. Ότι όταν τελειώνει η βάρδιά μου, θα βγάλω τη στολή μου, θα την αφήσω στον καλόγερο και θα πάω σπίτι μου χωρίς τα προβλήματα των ασθενών μου. Και το αντίστροφο. Όταν θα έρθω στο νοσοκομείο και θα βάλω την μπλούζα μου και θα έχω ασθενείς ανθρώπους απέναντί μου, δεν μπορώ να κουβαλάω τα προβλήματα του σπιτιού μου. Αν έχω τσακωθεί με τον άντρα μου ή τη γυναίκα μου, δεν θα έρθω να ξεσπάσω στον άνθρωπο που έχω απέναντί μου. Το καλό με εμάς τους ψυχολόγους είναι ότι εμείς εκπαιδευόμαστε γι' αυτό. Οι γιατροί, οι αστυνομικοί, όλοι δεν εκπαιδεύονται. Άρα λοιπόν έχουμε πάρει αυτή την εκπαίδευση, πώς να αποφορτιζόμαστε μετά από ένα άκουσμα και μετά από μια πληροφορία που μπορεί να σε έχει επηρεάσει. Ωστόσο, είμαστε άνθρωποι, έτσι, όταν συμβαίνει κάτι πάρα πολύ άσχημο, αν ας πούμε έρθει ένα παιδί και μου πει για μια απώλεια συγγενικού του προσώπου, δεν μπορώ να είμαι ούτε απαθής, ούτε φεύγοντας να το ξεχάσω και να είναι σαν να μην τρέχει τίποτα. Σίγουρα θα με επηρεάσει. Θα μου κάνει όμως και καλό, γιατί πάλι θα μου υπενθυμίσει ποια είναι τα σημαντικά πράγματα στη ζωή. Άρα λοιπόν ναι, έχουμε εκπαιδευτεί σε αυτό, αλλά δεν πάβει να έχουμε συναισθήματα και να είμαστε και άνθρωποι και κάποιες φορές να στεναχωριόμαστε και παραπάνω και να χρεωνόμαστε και λίγο παραπάνω το πρόβλημα του άλλου. Είχε σηκώσει κάποιος άλλος χέρι και δεν τον είδα. Ωραία. Εξαιρετικές οι ερωτήσεις όλων σας έχω να σας πω και χαίρομαι πάρα πολύ αν σας έδωσα έτσι ένα μικρό λιθαράκι της δουλειάς μου. Γενικά η ψυχολογία είναι πεδίο δόξης λαμπρό, κατ' εμέ. Έχει πολλά πράγματα. Εγώ ναι μεν είμαι αθλητικός ψυχολόγος, αλλά πάντα λέω και ότι οι σχολικοί ψυχολόγοι και οι εγκληματολογικοί ψυχολόγοι και όλοι οι ψυχολόγοι κάνουν πολύ πολύ σπουδαία δουλειά.
Στο δικό μου το κομμάτι και το μετερίζει του αθλητισμού, νομίζω ότι είναι μια έτσι πιο πολυτέλεια, εγώ έτσι το βλέπω, μ' αρέσει πολύ δηλαδή αυτό που κάνω, το αγαπάω πολύ, μακάρι και στα δικά μου χρόνια ως αθλήτρια να είχα αυτή τη δυνατότητα, θα είχαν λυθεί πολλά πράγματα στο μυαλό μου, πολύ πιο γρήγορα από ό,τι τελικά λύθηκαν. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε, καλή πορεία στη ζωή σας και σε ό,τι επάγγελμα επιλέξετε, να το κάνετε με αγάπη και να είστε εκεί πραγματικά.